Κάποιος μου έφτιαξε τσάι. Ένα εγώ που με ακαμάντρα του παρήγγειλα σπανακόπιτα και καφέ. Και ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης γαλοπούλα τυρί για μένα. Και έχει μου πορτοκάλι. Γιατί η κατάσταση είναι πολύ πολύ κακή. Ορίστε παρακαλώ. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ συγκινημένη καθότι τα καταφέραμε. Μου γράψατε από κάτω πώς λειτουργεί το Physiomer και ότι πρέπει για να μπει από το ένα ρουθούνι και να βγει από το άλλο, το κόλπο είναι να σκύψεις τον νηπτήρα και να γύρεις, πατάς από εδώ, γέρνεις από εδώ που θες να βγει. Το έκανα και από τα δύο ρουθούνια. Γιατί μου το γράψατε εσείς από κάτω. Οι περισσότεροι γράψατε αυτό δεν γίνεται, Ευελινά, και έχεις μπερδευτεί. Αλλά υπήρξε μία, κυρίες και κύριοι, μία που είπε το κάνω και γίνεται έτσι και το έκανα. Δεν θέλω τώρα να σας βάλω όλους και όλες στα σπίτια σας να γέρνετε και να βάζετε Physiomer, αλλά είναι πολύ ανακουφιστικό. Έβαλα και αντιλιακό. Πάντα βάζουμε αντιλιακό, ακόμα και τις μέρες που ο ήλιος δεν φαίνεται, και στο πρόσωπό μας και στην μπλούζα μας, αν θέλετε. Εντάξει. Ορίστε. Λοιπόν, δεν θέλω να έχουμε πάρα πολύ υψηλές και ανέφικτες προσδοκίες. Θα φύγουμε τώρα από το σπίτι, έτσι σε αυτήν την κατάσταση που είμαι τέλος πάντων. Ωραίο. Και θα πάμε να κάνουμε όλες τις αποστολές που έφτιαξα χτες στα κουτιά. Και με έχετε μπερδέψει, γιατί εγώ τώρα ήθελα να πάω να πάρω και το χρώμα να βάψω μουσταρδί τα μισά κάδρα και μου λέτε όλοι ότι είναι πάρα πολύ ωραίος έχουν. Τις φωτογραφίες σήμερα δεν προλαβαίνουμε να τις τυπώσουμε γιατί θα κλείσει το φωτογραφείο. Ίσως αύριο αν είμαι καλύτερα. Μωρέ, είστε σίγουροι? Το χαρτί υγείας εκεί γιατί φυσάω τη μύτη μου. Είστε εντελώς σίγουροι? Ωραία, το σκεφτούμε λίγο. Ίσως να πάρω και να βάψω ένα αρχικά. Αυτό εδώ που για κάποιο λόγο μου κλωτσάει πάρα πολύ. Και βλέπουμε για τα άλλα. Εγώ και αυτό θα έβαφα σίγουρα. Αλλά εσείς διαφωνείτε τώρα. Με έχετε μπερδέψει κάμποσο. Το σοκολατάκι δεν το τρώω τώρα γιατί είναι πάρα πολύ κρίμα να φαγωθεί μες στην πιασίνη. Το τελευταίο μας σοκολατάκι για φέτος, δεν είναι? Mission Impossible. Possible. Δεν είχα σημειώσει τον κωδικό αποστολής, αλλά τώρα τον σημείωσα σε όλα τα πακέτα και τώρα θα ανοίξω το δρόμο για να οδηγήσω να πάω. Φτάσαμε! Δεν σας κρύβω ότι μπορεί να είχα τρομοκρατηθεί λίγο, να μου φαινόταν ότι θα είναι δύσκολο, αλλά ήταν πανεύκολο. Ακόμα και για μένα που είμαι full άμπαλη με όλα αυτά, το ξέρετε. Αλλά παιδιά, η κατάστασή μου δεν είναι και πάρα πολύ καλή. Έχει μείνει μόνο ένα πακέτο από τα 11 που είναι να αποσταλεί με λιτά courier. Οπότε θέλω να το στείλω και αυτό σήμερα γιατί θέλω πολύ να τα παραλάβετε πριν τις γιορτές, να τα χαρείτε. Θα φαίνεται και εσείς αυτό όταν έχετε μπούκομα που η μύτη σας κάνει κάτι πάρα πολύ περίεργους ήχους, σαν κάτι τέτοια. Και προσπαθείς να καταλάβεις αν ζει κάποιος εδώ μέσα. Κάτι ήχους από αλλού φερμένους. Ρε φίλε, κίνηση. Πάλι καλά που είμαι στον παράδρομο. Αλλά όπως όλοι ξέρουμε, κάποια στιγμή θα ξανά βγαίνα στο κεντρικό. Φτάσαμε. Ούτε κόσμο είχε ούτε τίποτα, όλα κύλησαν ομαλά. Η μέρα μου πηγαίνει suspiciously καλά. Έχω αρχίσει και ανησυχώ ότι από κάπου θα τη φάω. Δεν ξέρω από πού, αλλά λογικά θα τη φάω. Θέλω δύο πράγματα πάρα πολύ. Ριζάκι Καρολίνα. Ποια Καρολίνα λες, το ρύζι? Του Μονακό. Το ρύζι του Μονακό λέει. Να το βράσω και από πάνω να βάλω λίγο ομολαδάκι και λεμόνι και μπούκοβο και να έρθει αυτό να μου χαϊδέψει το λαιμό και την ψυχή. Και το άλλο που θέλω είναι να εκτυπώσω τις φωτογραφίες. Γιατί αποφάσισα να μην το βάψω ακόμα κίτρινο. Να βάλουμε πρώτα τις φωτογραφίες να το δούμε και μετά αποφασίζουμε. Αλλά και τα δύο θα πρέπει να τα κάνω τώρα. Τα θέλω τώρα ταυτόχρονα. Αυτό δεν γίνεται. Τι να επιλέξω, πώς να φάω και να πάμε μετά για τις φωτογραφίες? Από ό,τι είδα, το ένα μαγαζί κλείνει στις 9. Εγώ ήθελα να πάω στο άλλο. Το άλλο νομίζω κλείνει στις 2 και μάλλον έκλεισε πριν ένα λεπτό. Γεια σας. Δεν ήμουν σίγουρη ότι χαρίζει στο σπίτι, οπότε πήρα αυτό. Πήρα σούπες κνόρ αυτές τις γρήγορες, μήπως θέλω κάτι να ζεσταθεί ο λαιμός μου με μανιτάρι. Και πήρα και αυτά τα noodles, μήπως φτιάξω noodles. Αυτά, πήρα μόνο πράγματα για αρρώστους. Λουκουμάκης. Πού είσαι ρε Λουκούμι? Πού είσαι ρε Λουκούμι? Πού είναι το παιδί? Αφού μπούκωσα τα δύο σοκολατένια μελομακάρονα που είχαν μείνει, πάμε να φτιάξουμε το λαπά. Πήρα χτες και αυτό το ξύλο κοπής από γιούσκο εκτός από τα καδράκια, δεν σας το έδειξα. Δεν είναι πολύ όμορφο και είναι και λίγο χοντρό. Γιατί το προηγούμενό μου έπαθε προχτές αυτό. Διαλύθηκε, έχει κοπεί εδώ. Πρέπει να μην το βάζω στο πλυντήριο πιάτων όπως αντιλαμβάνομαι. Είναι αυτό το μυστικό για να ζήσει για πάντα μαζί μου. Έβαλα και τριμμένη φετούλα στο μπάτο του μπολ που θα το φάω έτσι να λιώσει να γίνει ωραίο. Έτοιμο είναι, παιδιά. Επιτέλους, ώρα να φάμε. Πιπέρι. Μπούκοβο να ανοίξει το σύστημα όλο. Και λίγη σκόνη σκόρδου, γιατί όχι. Εντάξει. Και λεμόνι από τον κήπο της Εύης, παρακαλώ. Το λεμόνι με τη φέτα λίγο με προβληματίζει αν πάει. Αλλά τώρα ό,τι είναι, παιδιά. Τα ανακάτεψα όλα και πρόσθεσα λίγο ομολαδάκι και για μένα αυτό εδώ είναι παράδεισος. Δεν το τσιγκουνεύτηκα τον μπούκοβο καθόλου, αλλά είναι πολύ ωραίο, παιδιά, όντως είναι πολύ ωραίο.
Αν δεν νιώθετε καλά, φτιάξτε το κι εσείς. Καλό κάνει. Αχ, παιδιά, μακάρι να με αύριο καλύτερα να πάμε να πάρουμε τα χαλιά. Γιατί αλήθεια, τώρα το φαντάστηκα πολύ ωραία. Το να κάτσω εδώ στο πάτωμα, χουχουλιάρικα μεταξύ τραπεζιού και καναπέ. Και έκατσα στο μάρμαρο και έχει παγώσει ο κόλλος. Οπότε σταυρώστε δάχτυλα και πάμε να φάμε το τελευταίο μας σοκολατάκι για φέτος. Έχω σκεφτεί ότι θέλω να σας πω κάποια πράγματα, αλλά νομίζω ότι δεν είναι σήμερα η μέρα. Δηλαδή δεν θα κάνουμε κλείσιμο επειδή τρώω το τελευταίο σοκολατάκι, αφού έχουμε και αύριο vlog μας. Επιτέλους, κυρίες και κύριοι, ένα τεράστιο σοκολατάκι, όπως μου αξίζει και μου αρμόζει. Ναι. Πρέπει του χρόνου να βρούμε ένα advent που να είναι όλα τόσο μεγάλα και το 24ο να είναι τετραπλάσιο. Άγιος Βασίλη. Πα, ξύπνησε εσύ. Ξύπνησε αυτός. Είναι πολύ ωραίο. Ψέμα δεν το θέλω. Μπέσα. Αυτό που με σιγουριά θέλω να σας πω από σήμερα, τώρα έτσι που ανοίγουμε τα τελευταία Advent, είναι ότι σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ που είστε εδώ κάθε χρόνο και ότι αν νιώθετε ότι για σας είναι μια παρέα αυτό όλο που συμβαίνει εδώ, είστε και για μένα. Αυτό θέλω να κρατήσετε, θα τα πούμε αύριο λίγο πιο αναλυτικά, κλασικά στο τελευταίο βίντεο που κάνουμε τους απολογισμούς μας, αλλά πολύ σας ευχαριστώ. Πάμε να ανοίξουμε μέρα 24 και στο Lancôme, το οποίο δεν έχω καταλάβει πώς ανοίγει, το ψέμα δεν το θέλω. Όχι, από πίσω δεν ανοίγει σίγουρα, δεν θα ήθελα και να το χαλάσω. Δεν το χαλάω. Κοιτάξτε τι ωραίο. Τέλειο. Άρα μπορώ να κρατήσω και το κουτί. Γίναμε. Κοιτάξτε τι ωραίο. Cute. Λοιπόν. Τι σούπερ. Λοιπόν. Τύπανα αγωνίας και πάλι. Ναι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Είναι το La Vie est Belle. Είναι ένα υπέροχο άρωμα, το οποίο δεν ξέρω αν μπορώ να μυρίσω αυτή τη στιγμή. Δεν μυρίζω. Έλα ρε γαμώτο. Τώρα βρήκα να μην μυρίζω που μας ήρθε το άρωμα. Έχει κλείσει, έκλεισαν όλα, τελειώσαμε. Τέλος πάντων, να σας πω κάτι. Το έχω μυρίσει όταν μύριζα όμως και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το ξαναείχα μέσα. Το έχω τελειώσει όμως. Κάνω από συνήθεια έτσι. Αλλά δεν μου έρχεται τίποτα. Είναι πολύ θλιβερό αυτό που συμβαίνει. Νομίζω ότι φέτος η Lancôme είχε από τα πιο ωραία advent που έχει κάνει ποτέ. Επειδή αρκετές χρονιές, αν θυμάστε, έχουμε ανοίξει τα advent της Lancôme. Και ευχαριστώ που μου το έστειλαν. Λουκί, υπάρχει κάτι που θέλεις αυτή τη στιγμή? Έχεις γκρίνια με κάτι? Θέλω να τελειώσουν τα vlog μας, να ξεκουραστεί και ο Φάνης. Το πρωί δεν ήσουν ένα καλό παιδί, το θυμάσαι? Θυμάσαι που δεν ήσουν ένα καλό παιδί το πρωί? Γιατί εγώ δεν μπορώ να το ξεχάσω. Πήγε ο μυστηριώδης τύπος να περάσει. Α, μου δίνεις φυλάκια τώρα, γιατί θυμάσαι. Πήγε ο μυστηριώδης τύπος να περάσει από πίσω του και τον πάτησε κατά λάθος. Που συμβαίνει. Όσοι έχουμε σκυλιά, δυστυχώς αρκετές φορές τα πατάμε γιατί πάνε και μπλέκονται και κάθονται σε λάθος σημείο. Αλλά τον πάτησε λίγο στο πόδι και τον άρπαξε. Δηλαδή, εσείς ενδιάμεσα δεν έχετε δει τι συνέβη, αλλά συνέβη και αυτό, θέλω να ξέρετε. Είναι ένα μικρό παράδειγμα από τα πράγματα που συμβαίνουν ενδιάμεσα, που πολλές φορές δεν είναι σε βίντεο. Αλλά το άρπαξε στο χέρι, αγρίεψε. Εγώ του πέταξα στο κεφάλι ένα κομματάκι κουλούρι με γαλοπούλα και τυρί. Οπότε άφησε το χέρι και άρπαξε το κουλούρι με τη γαλοπούλα και το τυρί. Ήταν σωστή αντίδραση? Όχι, αλλά δεν έχω και καμία ψυχραιμία. Αλλά δεν έβαλε τα δόντια μέσα, δεν του έκανε πληγή. Απλώς έπιασε έτσι το χέρι. Αυτό που είχε κάνει και στον κτηνίατρο, ούτε εκεί τον είχε δαγκώσει κανονικά. Απλώς σου κάνει με το στόμα του αυτό. Απλώς εγώ από πέναντι δεν μπορώ να καταλάβω αν έχει βάλει δόντια ή δεν έχει βάλει δόντια. Τέλος πάντων, δείχνει μετανιωμένος. Είσαι μετανιωμένος? Σε καμία περίπτωση. Δεν ήσουν εαυτό σου. Όταν πεινάς, δεν είσαι εαυτό σου. Γιατί δεν σου έκανε τίποτα, σε πάτησε λίγο. Πρέπει να έχουμε τρόπους. Τι έχουμε πει? Έχουμε πει ότι είμαστε καλοί και κάνουμε υπομονή. Και ότι καταλαβαίνουμε ότι και άλλοι είναι άνθρωποι και μπορεί κάποια στιγμή να κάνουν ένα λάθος. Δεν το έχουμε πει? Δεν το θυμάμαι. Θα το θυμάσαι? Θα το θυμάσαι από εδώ και πέρα? Έχεις πάλι τσίμπλες. Όλη μέρα καθαρίζουμε τσίμπλες και πάλι μέσα στην τσίμπλα είσαι. Σ' αγαπάω και έτσι. Απλώς προσπάθησε να είσαι πιο ψύχρεμος και να μην βγάζεις τσίμπλες. Ό,τι μπορεί τώρα από αυτά κάνει, δεν έχω πρόβλημα. Βρήκα τις φωτογραφίες που θα εκτυπώσω. Πραγματικά δυσκολεύτηκα πάρα πολύ. Τώρα προσπαθώ να συνεννοηθώ με το ChatGPT για αυτό που θέλω να γράφει στο κάδρο. Προς το παρόν δεν μου αρέσει καθόλου αυτό που μου βγάζει. Έχω βγάλει όλα μου τα νεύρα στο ChatGPT, αλήθεια. Του είπα σε παρακαλώ συγκεντρώσου. Δεν καταλαβαίνω γιατί μου κάνει άλλα ντάλλον, γιατί του έστειλα για reference. Θα σας πω. Αυτή την εικόνα και του λέω θέλω με αυτά τα γράμματα, αλλά σε μουσταρδί να μου γράψει αυτό που σου ζητάω, το plot twist. Μου γράφε αυτό σε μουσταρδί. Του έλεγα δεν είναι αυτό, σου ζήτησα να μου γράψει. Τέλος πάντων, και τώρα στο τέλος, αφού τα βρήκαμε περίπου, δηλαδή μου φτιάξε αυτό και του είπα πολύ ωραία, αλλά βγάλε μου το σχεδιάκι εκεί ανάμεσα στα γράμματα και φτιάξε μου σε καλή ποιότητα για εκτύπωση. Και μου λέει: έχεις απόλυτο δίκιο. Θέλω απλώς να σου πω καθαρά τι συμβαίνει για να μην σε εκνευρίσω άλλο. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να δημιουργήσω νέο αρχείο εικόνας γιατί υπάρχει τεχνικός περιορισμός και πρέπει να περιμένουμε λίγα λεπτά. Έχει καταλάβει ότι με εκνεύρισε, δηλαδή ο εκνευρισμός μου μάλλον ήταν φανερός. Τσακώθηκα με το ChatGPT. Ας μαζέψουμε λίγο και αυτό το χάο. Πανέτοιμα όλα και βάζουμε και ένα πλυντηριάκι
Τώρα που εμείς θα φύγουμε να πάμε για τις φωτογραφίες. Έχω πάρει εδώ τα κάδρα που χρειαζόμαστε να έχουμε από κοντά για να μετρήσουμε. Και μια γενναία ποσότητα σκουπιδιών. Και δεν φεύγουμε γιατί έχασα το κινητό μου. Έχω πάει σε όλα τα μέρη που πήγα. Στην κουζίνα, στο μπάνιο, πουθενά. Πάει. Δεν θα με ρωτήσω και πάλι αν το έχω βάλει στο πλυντήριο. Αποκλείεται να το έχω βάλει στο πλυντήριο. Παρ' όλα αυτά, πού το έχω βάλει. Πάρε μια λιχουδίτσα για να φτιάξω το κάρμα μου να βρω το κινητό μου. Έχω γίνει εξαιρετικά καλή σε αυτό. Με το που έδωσα τη λιχουδίτσα, ταραν! Βρέθηκε το κινητό μου. Εντάξει, πού να πάει το μυαλό μου, αλήθεια. Νομίζω ότι οι μέρες που δεν κουβαλάω σε σχέση με τις μέρες που κουβαλάω είναι πραγματικά απειροελάχιστες. Ξέχασα το μεγάλο κάδρο πάνω. Θα βρω να παρκάρω απ' έξω. Εντάξει, μπορεί απ' έξω ακριβώς να μην βρήκα, αλλά βρήκα πολύ κοντά και σε καλό σημείο που συνήθως δεν βρίσκω. Εγώ σας το λέω, έχει αλλάξει η ζωή μου όλη. Τώρα, ας πούμε, θα ήταν τέλειο να έπαιρνα ένα ζεστό τσάι να πίνω, αλλά με τα μασιλάκια δεν γίνεται. Με έχουν δυσκολέψει πάρα πολύ φέτος το χειμώνα. Όχι, Ευελίνα, όχι, Ευελίνα. Τελικά έβγαλα το μασελάκι και πήρα ένα τσάκι. Έχω κάτσει σε ένα παγκάκι και περιμένω να ετοιμαστούν όλες τις φωτογραφίες και να τις πάρω να πάμε σπίτι μετά γιατί κουράστηκα πια. Κουράστηκα. Με σκλαβώνουν κάθε φορά σε αυτό το φωτογραφείο, αλήθεια. Πάρτε και λίγο χριστουγεννιάτικο στολισμό γιατί με αυτό το vlog μας θα ξεχνάτε ότι είναι Χριστούγεννα. Λούκι μου, σε λατρεύω, αλλά κατουργέμαι πιο πολύ από ποτέ. Έρχομαι σε ένα λεπτό. Έχω ξεκινήσει και τα βάζω λίγο στραβά, αλλά θα τα ισιώσουμε στο τέλος. Παιδιά, μου αρέσουν πάρα πολύ, βέβαια. Μάλλον, ίσως θα ήταν καλύτερο να βγάλω τα τζαμάκια, αλλά αν βγάλω τα τζαμάκια δεν κάθονται τέλεια. Οπότε θα έχει μια μικρογιαλάδα, αλλά πειράζει, δεν πειράζει. Λούκι, νομίζω ότι έχεις το πιο ωραίο κάδρο. Σ' αρέσει? Αυτή βρήκες να βάλεις. Δεν του αρέσει. Ήθελες μια πιο πρόσφατη. Έχω και πιο πρόσφατη. Λοιπόν, μου αρέσουν πολύ περισσότερο χωρίς το μπροστινό, που είναι έτσι και φαίνεται πολύ πιο καθαρά, γιατί εδώ τα υπόλοιπα γυαλίζουν λίγο. Δηλαδή, κανένα να κλάσει και τέτοια που δεν τα θέλω. Αλλά για να μην έχουμε αυτό και εξέχουν, έρχεται η Εύη και φέρνει ατλακόλ. Και τρώω λίγο ακόμα ριζάκι γιατί έχω πεινάσει full. Εν τω μεταξύ, εκτύπωσα αυτό για να μπει στο μεγάλο κάδρο στη μέση. Αλλά σκέφτηκα, θα μ' άρεσε πιο πολύ να το έχω γράψει εγώ. Και έκανα αυτό. Και λέω, ίσως να είναι καλύτερο να μην το έχω γράψει εγώ τελικά. Γιατί χάλια γράμματα είναι αυτά, τι έπαθα. Έκανα ένα μπανάκι που είπαμε να φεύγει η αρρώστια από πάνω μου. Δεν φεύγει βέβαια, αλλά εγώ το μπανάκι μου το έκανα. Και θα στεγνώσω μαλλιά, δεν βαριέμαι να τα φτιάξω, ρε παιδιά. Αλλά άμα δεν τα φτιάξω, ξέρετε πώς γίνεται το μαλλιά μου. Θα έχετε δει, δεν μπορεί τόσες μέρες. Η Εύη. Γεια σας, γεια. Όπου δεν τον αφήνω να βγει έξω γιατί μου το σκάει τελευταία. Τι κάνετε? Παιδιά, τι κίνηση είναι αυτή έξω. Καλά, δεν υπάρχει. Δείτε μου λίγο. Έβαλε σε άρρωστη. Αυτό τώρα γιατί το λες? Εγώ έγινα καλά. Αγόρι μου, το πηγή μου, το πηγή μου. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Φοβόμουν ότι δεν θα καταφέρω να έρθω. Γιατί? Την πρώτη φορά που είπαμε να βάλουμε τα καδράκια, τα οποία είναι φανταστικά περιπτώντας. Δεν είναι τέλεια. Τώρα είναι στραβά γιατί προσπαθούσα να τα φτιάξω. Θα τα ισιώσουμε. Την πρώτη φορά που είπαμε να βάλουμε τα καδράκια, τσακωθήκαμε για 5 μέρες. Τη δεύτερη φορά χθες που είπαμε να βάλουμε τα καδράκια, έκανε με τους γάτα μου και έπρεπε να κάτσω μαζί της. Και λέω δεν θα καταφέρω να πάω. Ναι, αλλά κοίτα τι ωραία που ήρθες. Α, καταφέρατε όλοι μαζί, βλέπω. Η Εύη τον καθυστερεί μιλώντας για τα γατιά της non-stop, όσο εγώ βάφομαι λίγο να μην είμαι όμοια με το θάνατο. Έσωσα τίποτα? Λοιπόν, παιδιά, δεν ήρθα και έκανε του κεφαλιού της. Εγώ που είμαι? Εσύ είσαι εκεί. Όχι, εκεί, στο ύψος του ματιού. Εδώ θα με βάλεις. Εδώ, θέλω 2. Εδώ και εκεί. Δεν έχω τόσες, άλλη μία έχω ψήσει. Να κάνω πόζα. Ω Χριστέ μου. Το πρώτο μπήκε χωρίς τζαμάκι και είναι πολύ καλύτερο. Παιδιά, δεν γυαλίζει, μην το συζητάμε. Δεν σε έχω σε κάποια από τις μεγάλες, αλλά σε έχω σε κάποιες από τις μικρές. Τώρα, παιδιά, είναι σωστό αυτό. Δεν με έχει Τι άλλο κάνει είναι σωστό? μεγάλες. Σημασία, παιδί μου, δεν έχει το μεγάλο μικρό. Όχι, έχει, γιατί εδώ είναι στο ύψος του ματιού. Ναι. Φαίνομαι. Γιατί εδώ δεν κάνεις καριέρα στον τοίχο μου, εσύ? Όχι, δεν είναι για την καριέρα, είναι για να θυμάσαι την πραγματική και μοναδική σου φίλη. Να, σε έχω εδώ. Πολύ ωραία φωτογραφία. Δείτε εδώ μέγεθος. Πολύ ωραία και μακρινή. Καταλαβαίνετε εσείς ποια είναι? Δείτε εδώ τη διαφορά. Δείτε εδώ. Αυτή είμαι εγώ και είναι το σπίτι μου όμως. Έχεις καταλάβει τώρα τι παίζει εδώ. Αυτή όμως είναι ωραία να τη βάλουμε αυτή. Να τη βάλουμε, ναι. Κάτσε να Αμέ. δούμε, πάει. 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 Εύη με μέτρο την κόλλα γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ. Με μέτρο. Πρέπει να κολλήσουν. Ναι, αλλά θα κολλήσουν οι μισές. Εντάξει. Αλλά να κολλήσουν καλά. 12 seconds later. Ίσως να έγινε κάποιο λάθος. Την κόλλα, εγώ τόση ώρα την απλώνω με το πινέλο εδώ για να πάει παντού. Η Εύη τη βάζει έτσι γιούρια και κρεμάστηκε από κάτω. Αυτή όταν στεγνώσει μένει άσπρη, όχι. Δεν μας νοιάζει αφού δεν φαίνεται εκεί που είναι. Εκτός αν τη βγάζεις απ' έξω. Που Την τότε φαίνεται. έβγαλα τώρα απ' έξω. Το καταλάβα. Η Εύη απέτησε, κυρίες και κύριοι, να βγάλω από εδώ τη μάνα μου, τη μάνα που με γέννησε και με έφερε σε αυτόν τον κόσμο. Ψέματα
κυρία Και να τη Μέση. βάλω εδώ πίσω από το Εγώ δέντρο. της έλεγα δεν είναι σωστό, όχι, όχι, μην τη βγάλεις και μου λέει. Δεν είπε «Όχι, τίποτα τέτοιο». Όχι, μου λέει, δεν θα το δει. Δεν είπα ποτέ. Διαχωρίζω Το τη θέση είπε. μου. Στην Μητέρα, όθη, με το γνωρίζεις είπε. πολύ καλά. Το είπε, έχω μάρτυρα Γελάει. εδώ. Ω, Έχω μάρτυρα εδώ. Το είπε. Το είπε. Δεν το είπε, λέει. Κουνάει αρνητικά. Καταφατικά. Αρνητικά. Απόδειξέ το. Δεν θα το λέγα ποτέ αυτό για την πεσούλα. Λοιπόν, να σας πω απλώς ότι αποφασίσαμε ότι Είπα όποιος για έρχεται. σεξ, δεν σου είπα για τον Παναγιώτη. Όχι, την καλύτερη ιδέα την είχε μυστηριώδης. Όποιος έρχεται θα αλλάζω τη φωτογραφία και θα βάζω κεντρική τη δική του. Τη Και θα δική τελειώνει η του. υπόθεση. Εντάξει, και Και θα γίναμε. είναι όλοι happy. Γιατί είστε όλοι ντίβες. Και όταν έρθει αυτό το κορτσάκι από τον Παλί, θα το Παιδιά, βάλεις- αυτό το γλυκάκι Θα το βάλεις ήταν η κεντρική. κόρη του ανθρώπου που είχε το καθαριστήριο. Ήταν μια όαση γλύκα, μικρούλι, γλυκούλι. Ναι, αλλά το ζήλεψε στη θέση του την κεντρική. Τη ζήλεψα τη θέση του κοριτσιού. Αλλά εντάξει, το θυμάμαι ότι ήταν πραγματικά. Αυτά τα παιδάκια εκεί. Δεν μπορώ. Όλα τα παιδάκια. Τρελαίνομαι εγώ για παιδάκια, Βελίνα. Μόλις δω παιδάκι, λιώνω. Και γατάκι. Γατάκι και παιδάκι. Θέλεις να μας περάσει κάποιο μήνυμα. Γλυκάκι. Τσακωθήκαμε 3-4 φορές. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Τα βρήκαμε. Δεν έχει τελειώσει όλα ακόμα. καλά. Γι' αυτό δεν σας δείχνω. Περιμένω εδώ το κέντρο. Να δω Μια τι φωτογραφία σου κοντινό. Το plot twist, it all goes well θα πει, παιδί μου. Δεν πρέπει να μπει έτσι. Παιδιά, πείτε λίγο κάτι. Τώρα πέρα από την πλάκα γελάμε με τις φωτογραφίες, αλλά έλα λίγο να τους το δείξω αυτό. Με δείξω το σωστή. Όχι αυτό το δικό μου, βάλει την άλλη μεριά. Θα σ' αρέσει αυτή η γραμματοσυρά σε πιο μεγάλο όμως, να μην είναι τόσο Ναι, μικρό. παιδιά, δεν είναι σαν να είναι λευκό να μένει κενό. Δηλαδή, Εγώ σκεφτόμουν θα το τόσο έγραφα χρώμα. και στον τοίχο ακόμα. Και να είναι σκέτο το κάδρο. Λοιπόν, έχει τόσο χρώμα εδώ γύρω-γύρω. Δεν μπορεί αυτό να το κάνει. Είναι σαν να έχει κενό, μια τρύπα. Εγώ σκεφτόμουν ότι ακριβώς επειδή έχει τόσο χρώμα πρέπει να γίνει αυτό. Δεν μπορεί, ή το πα όλο. Ωραία, εσύ τι χρώμα να έχει. Εγώ λέω από πίσω να το τυπώσει αυτό πάνω σε μια φωτογραφία με ένα τοπίο, με ένα βουνό. Πολύ με ένα- φασαρία όμως μετά, δεν φαίνεται καλά. Πολύ φασαρία, Πολύ φασαρία. Τολμά και λε για φασαρία, γιατί δεν το έχει κάνει. Δεν σε ρωτήσει. Τη βλέπετε την Δες εριστική. τι έχεις Τη βλέπετε κάνει. την εριστική. Μα θα με τρελάνει τώρα, πραγματικά τώρα θα με τρελάνει. Το έχει κάνει όλο φασαρία. Γι' αυτό θέλω κάπου να Go είναι πιο all the ξεκούραστο. way. Τώρα θα είναι σαν τρύπα, Γαλίνα μου. Δεν γίνεται. Αχ, παιδιά, έχω και πονοκέφαλο και μου τον κάνει 10 φορές χειρότερο. Κάπου εδώ θα σας κλείσουμε για σήμερα, γιατί έχουμε παραγγείλει Μπέργκερ. διατροφικά μπέργκερ. Με φίλο αρακά. Μπέργκερ έχουμε πάρει. Και πατάτες δυστυχώς και τα συναφή και θα δούμε μια ταινία. Ναι. Και ο Λουκουμάκης είναι μέσα και περιμένει το φαγητό του γιατί έχει πάρει το χάπι του. Οπότε κάπου εδώ σας αποχαιρετούμε. Αύριο θα τα πούμε πιο αναλυτικά. Θα είναι και η τελευταία μέρα του vlog μας. Έχουμε Παιδιά, να δεν το κατάλαβα. διαλέξουμε πράγματα. Δεν το κατάλαβα ιδιαιτέρως ότι εγώ φτάσαμε καθόλου. φέτος. Φέτος ήταν καλύτερο. σαν να έγινε έτσι. Βέβαια έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ο Φάνης αυτό, αλλά θα τα πούμε αυτά. Έχει αύριο. βοηθήσει 100% Φάνη, Ναι. δεν το συζητάμε. Να σου πω κάτι. Μπορούμε αύριο να ξεστολίσουμε. Γιατί δεν ξεστολίσουμε, παιδί μου. Δεν στόλισα για το vlog μας. Δείχνει στόλισα τα γιατί- παιδιά που στόλισε, να του δείξει και πώ το ξεστολίζει. Α, θα αργήσουμε φέτος νομίζω. Όχι, δεν αργήσουμε γιατί θα πεθάνει το δέντρο μου. Πρέπει Σχετικά να βγει νωρίς στο θα κρύο. γίνει. Ναι, ναι, ναι. Να βγει στο κρύο. Τώρα, μετά την πρωτοχρονιά, 1-2 μέρες θα το βγάλουμε. Σας αγαπώ. Και εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε αύριο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο να κάνετε like, share, subscribe. Από εμένα. Εμένα το παιδί. Θα τα πεις όλα, θα κάνεις και τη φωνή του Λουκουμπά. Αφού δεν είναι εδώ το παιδί, πρέπει να το δείξω. Το πήρε όλο πάνω της. Το παιδί, τώρα κανονικά δεν λέω και εμένα, γιατί ξεκίνησε από μένα. Τέλος πάντων, και εμένα πάλι. Θα παίξω 2 φορές δικό μου βίντεο, ό,τι θέλω να το κάνω. Άμα θέλω, του βάζω φωτιά και το καίω. Συντονίζει. Και από εμένα και όχι μόνο, να έχετε μια όμορφη μέρα.